ρε πούστη! Ρε μαλάκα για σου γάμισες πάω να σε γαμίσω! Ωρε μαλάκα τα τσόγια μου! Πα! Ωρε σου γάμισες τα τσόγια! Φάω ρε μαλάκα! Πιου! Καλησπέρα σας, έχετε κάποια δήλωση κύριε Βόγκολε? Γιατί σας είχαμε στα τσόγια. Άμα δεν μου απαντήσετε να σας είχαμε στα τσόγια την πανάγια έτη. Λοιπόν, θέλετε να μας πείτε πως σας ρούφηξε ο ΠΑΟΚ την νίκη σας, γάμισε τα τσόγια. Κοιτάξτε να δείτε, εντάξει τώρα στο δεύτερο ημίχρονο είπαμε το γήπεδο έγερνε εναντίον μας και ο ΠΑΟΚ έτσι κατάφερε να βάλει 2 γκολ. Πολύ τυχερά γκολ θα πω, αλλά στο πρώτο ημίχρονο πετούσαμε όπως είδατε. Πώς δεν ήταν 3-0 το σκορ στο 45, πραγματικά μεγάλη απορία. Αλλά εντάξει, δεν μπορείς να τα δέξεις όλα σε αυτή τη ζωή, τι να κάνουμε. Θα μπορούσε να λήξει και 6-0 υπέρ μας. Αλλά έγινε το γήπεδο και βλέπετε το αξιοποίησε αυτό ο ΠΑΟΚ, το εκμεταλλεύτηκε. Και εντάξει, είμαστε λίγο άτυχοι σήμερα, αλλά δεν πειράζει. Συνεχίζουμε δυναμικά. Λαμιάρα μόνο, εδώ είμαστε και πάμε και δυνατά για το κύπελο, έτσι. Μην το ξεχνάμε. Το κύπελο! Ο στόχος μας είναι ευρωπαϊκή πρόκληση και το κύπελο, ένας τίτλος ακόμα. Εντάξει, εγώ είμαι ικανοποιημένος με την εικόνα της ομάδας μου. Εντάξει, αυτό. Ναι. Εντάξει, τώρα όταν έχεις ατυχίες και γκαγκατσιές. Λοιπόν, κύριε, θέλω να μας πείτε λίγο για την ήττα. Γκαγκατσιά είπα. Ήταν εντάξει τώρα να γέρνει το γήπεδο στο 45, να παίζουμε στο πρώτο ημίχρονο υπέρ μας και στο δεύτερο να παίζει υπέρ του ΠΑΟΚ. Δεν είναι λίγο γκαγκατσιά αυτό ρε παιδιά, δηλαδή πώς το βλέπετε εσείς αυτό?